Καλούμε στο βήμα τη Διευθύντρια του Πρώτου Αρσακείου Λυκείου Ψυχικού, κυρία Αμαλία Μαυροειδή, για να απευθύνει χαιρετισμό. Αξιότιμη κυρία Επόπτρια των Σχολείων της Φιλεκπαιδευτικής Εταιρείας, αξιότιμη κυρία Πρόεδρε του Ελληνικού Συλλόγου Μαρία Κάλλας, αξιότιμοι συντονιστές των μαθημάτων των σχολείων της Φιλεκπαιδευτικής Εταιρείας, αξιότιμα κύριε Πρόεδρε και μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Πρώτου Αρσακείου Λυκείου Ψυχικού, αξιότιμε κύριε Πρόεδρε της Ομοσπονδίας Γονέων και Κηδεμόνων των Σχολείων της Φιλεκπαιδευτικής Εταιρείας, σεβαστοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί γονείς και αγαπημένα μας παιδιά. Αυτές τις μέρες συμπληρώθηκαν τα 100 χρόνια από τη γέννηση της Μαρίας Κάλλας, μίας από τις μεγαλύτερες προσωπικότητες στην παγκόσμια όπερα. Η Μαρία Κάλλας ήταν ένα από τα πιο πολυσυζητημένα είδωλα της εποχής της και εξακολουθεί να συγκινεί τους λάτρεις της μουσικής μέχρι σήμερα. Και αυτό γιατί ο τρόπος που υπηρέτησε την τέχνη της, ο τρόπος που έζησε μέσα από αυτή, είχε ως αποτέλεσμα να κάνει μία απίστευτη καριέρα, να γίνει θρύλος και να ενισχυθεί η θέση της ως ίνδαλμα τα επόμενα 50 περίπου χρόνια που ακολούθησαν μετά το θάνατό της. Η Μαρία Κάλλας έφερε επανάσταση στον κόσμο της όπερας. Τραγούδισε μερικές από τις πιο όμορφες οπερατικές μουσικές που έχουν ακουστεί ποτέ. Η τεχνική του τραγουδιού της βρέθηκε στην υπηρεσία της ερμηνείας και του συναισθήματος. Η Κάλλας αυτό το έκανε τόσο αβίαστα και με έναν τόσο αληθινό τρόπο που πολύ λίγοι μπορούν ποτέ να τη φτάσουν. Το αγνό συναίσθημα που διαχεόταν μέσα της όταν ενσάρκωνε στους χαρακτήρες των έργων που ερμήνευε, απλωνόταν στο κοινό της που δονείτο από συγκίνηση. Κυρίες και κύριοι, μαθήτριες και μαθητές του Πρώτου Αρσακείου Λυκείου Ψυχικού τιμούν σήμερα τη μεγάλη λυρική τραγουδίστρια και μεγάλη Ελληνίδα με το δικό τους τρόπο, παρουσιάζοντας κομβικά γεγονότα της ζωής της και της καλλιτεχνικής της πορείας, διαβάζοντας αποσπάσματα από επιστολές της, δημιουργώντας σκίτσα. Μερικά από αυτά θα σας δείξω τώρα. Στην οθόνη μας βλέπουμε το σκίτσο του Χρήστου Αρχοντή, του Δημήτρη Βεργή, της αποφύτου του σχολείου μας, Μυρτούς Καπνιστής, η οποία είναι και φοιτήτρια της Σχολής Καλών Τεχνών, της Βικτόριας Λιδίας Μαχέρα Κρίστενσεν, δύο σχέδια, και τέλος της Νίκης Ποριώτη. Τα έργα τους θα τα δείτε βγαίνοντας σε ένα ταμπλό. Στην προσπάθειά μας αυτή, πολύ σημαντική είναι η παρουσία της γλύπτριας κυρίας Πολίνας Κασιμάτη, η οποία έχει φιλοτεχνήσει την πρωτομή της Μαρίας Κάλλας, που εκτίθεται στο Μουσείο Μαρία Κάλλας, για να μας μιλήσει για το πώς εμπνεύστηκε το υπέροχο έργο της. Με ιδιαίτερη χαρά και περηφάνεια θα ακούσουμε στο πιάνο τη μαθήτρια του σχολείου μας, Κωνσταντίνα Σταύρου, που παρόλο των νεαρών της ηλικίας της, έχει πετύχει εξαιρετικές διακρίσεις τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Στη συνέχεια, η απόφοιτος του σχολείου μας, Μόρφο Ψήρα, η Ψήφωνος, η οποία σήμερα κάνει τον ντεπούτο της ως διπλωματούχος λυρική τραγουδίστρια, θα μας χαρίσει τις ερμηνείες της σε λυρικά τραγούδια και άριες από όπερες με τη συνοδεία της διακεκριμένης πιανίστριας Μαρίας Παπαπετροπούλου. Έζησα για την τέχνη, έζησα για τον έρωτα,
Ακούμε την εξαίσια Μαρία Κάλλας να λέει σπαρακτικά και αγέροχα στην όπερα Τόσκα του Πουτσίνι. Μια απόφανση που χάραξε την πορεία της ζωής της. Και αμέσως πιο κάτω συνεχίζει. Και ζωντανή ψυχή ποτέ δεν έβλαψα. Με χέρι διακριτικό ανακούφισα κάθε φτώχεια και δυστυχία που συνάντησα. Σε έναν κόσμο αρκετά επιφανειακό που σπαράσεται από τον πόλεμο και την ανέχεια, ένας από τους αγώνες μας είναι να κρατήσουμε την τέχνη και την ψυχή ζωντανή. Όταν αναζητούμε και καλλιεργούμε την πραγματική ομορφιά, στοχεύουμε στο να γίνουμε καλύτεροι και να εξυψώσουμε την ψυχή μας μέσω της παιδείας και της αλληλεγγύης στο συνάνθρωπο. Ο κόσμος θα γίνει καλύτερος τότε. Και επειδή η αλληλεγγύη δεν εξαντλείται στις καλές προθέσεις, αλλά απαιτεί πράξη, η απόψινή εκδήλωση έχει και φιλανθρωπικό χαρακτήρα. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Πρώτου Αρσακίου Λυκείου Ψυχικού για την υπέροχη πρωτοβουλία να στηρίξουμε όλοι μαζί εδώ, αλλά και οι μαθητές μας, το σημαντικό έργο που επιτελεί καθημερινά το Φιλανθρωπικό Σωματείο «Οι Φίλοι του Παιδιού». Πρόκειται για το πρώτο σωματείο που συστάθηκε στην Αττική με σκοπό την προστασία και την φροντίδα όχι μόνο του άρρωστου ή του κακοποιημένου παιδιού, αλλά και του παιδιού που ζει κάτω από το όριο της φτώχειας. Φυσικά, η οικονομική συνεισφορά του κοινού είναι προαιρετική και έχει στηθεί έξω μια κάλπη, αν θέλετε να συμβάλλετε. Στο σημείο αυτό, θα ήθελα να καλέσω στο βήμα, με ιδιαίτερη χαρά, την κυρία Λιάννα Σκουρλή, πρόεδρο του Ελληνικού Συλλόγου Μαρία Κάλλας, που τιμά με την παρουσία της στην εκδήλωσή μας, για να μας μιλήσει για την προσωπικότητα και το έργο της μεγάλης σοπράνο. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους σας. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ. Εγώ τελείωσα τις Καλόγριες και μετά πήγα στη Jeanne d'Arc, αλλά το σχολείο που τελείωσα είναι το αντίστοιχο στον Πειραιά. Και συγκινούμε ιδιαίτερα όταν είμαι σε ένα σχολείο δημόσιο που έχει την αριστεία σαν πρώτο νόμο και σαν πρώτο οδηγία. Ευχαριστώ που με καλέσατε εδώ. Αφιέρωσα τη ζωή μου στην αρχή στη διπλωματία και μετά στην τέχνη. Την Μαρία Κάλλας τη γνώρισα από τα τραγούδια της το 1957 με τη μητέρα μου στο Ηρώδειο, πολύ μικρό κοριτσάκι, και είχα τη μεγάλη τύχη να τη συναντήσω 23 ετών στο Washington DC μεταπτυχιακή φοιτήτρια στο Georgetown. Επειδή μιλούσα πολύ καλά τα γαλλικά και τα ιταλικά, με έστειλε ο πρέσβης, γιατί δούλευα προσωρινά στην πρεσβεία, να βοηθήσω την κυρία Κάλλας που είχε έρθει στο Kennedy Center να τραγουδήσει μία βραδιά στην διεθνή της περιοδεία. Ήταν το 1973, μια εποχή που περνούσε μεγάλη μελαγχολία μετά από την ανακάλυψη ότι ο Νάσης μόλις είχε διαγνωστεί αυτή την ανίατη ασθένεια. Γιατί παρόλο που ήταν παντρεμένος με τη Τσάικη ο Νάση, διατηρούσαν μια πάρα πολύ τρυφερή φιλία μέχρι το θάνατό του. Θα σας διαβάσω αργότερα και ένα γράμμα που του έστειλε. Όσον εκείνο που θυμάμαι και που με βοήθησε να λατρέψω αυτή τη γυναίκα ήταν ότι με αγκάλιασε σαν μητέρα. Δεν γνώρισα την Ντίβα, γνώρισα τη Μαρία. Και η Μαρία ήταν απλή, ήταν ανθρώπινη,
Ήταν προσγειωμένη, αλλά τρομερά ανασφαλής, γιατί είχε μεγαλώσει χωρίς αγάπη. Εκείνο που μου είπε, και θα ήθελα να μεταδώσετε στα παιδιά σας, γιατί το ακολούθησα με πίστη, είναι στη ζωή μου να κάνω και να εργαστώ σε κάτι που αγαπάω πάρα πολύ. Γιατί εάν το αγαπάω, δεν θα είναι δουλειά, θα είναι διασκέδαση. Θα είναι κάτι που θα μου δώσει χαρά, απόλαυση και θα περνάνε οι μέρες πολύ ευχάριστα. Και αυτό το τήρησα, γιατί στην αρχή νόμιζα πως θα είμαι ευτυχισμένη σαν διπλωμάτης. Το προσπάθησα, αλλά μετά από 10 χρόνια έφυγα, ακολουθώντας τις συμβουλές της, και έκανα κάτι άλλο. Έγινα μουσιολόγος. Αποσιώθηκα στην τέχνη. Τώρα, όσον αφορά τον Ελληνικό Σύλλογο Μαρία Κάλλας, έζησα πολλά χρόνια στην Αμερική, αλλά επειδή με σημάδεψε η γνωριμία με την Κάλλας, άρχισα να συλλέγω πολλά πράγματα χωρίς να έχω καμία ιδέα ότι κάποια μέρα θα μπορούσα να συμβάλλω στη δημιουργία ενός μουσείου. Όμως, γυρνώντας στην Ελλάδα μετά το θάνατο του συζύγου μου, το 10, είδα ότι υπήρχε ένα σχέδιο για να γίνει μουσείο από το 2000, αλλά δεν είχε γίνει τίποτα. Την εποχή εκείνη οργάνωνα εκθέσεις γύρω από τον κόσμο. Ήταν οι Ολυμπιακοί Αγώνες της Κίνας. Είχε έρθει μια μεγάλη έκθεση στην Τεχνόπολη και γνώρισα τον τότε δήμαρχο, και αυθόρμητα όταν είδα σε μια βαρέλα που ντράπηκα γιατί το είχαν κάνει προσωρινό μουσείο Κάλλας, λέω έχω κι εγώ πράγματα, και τους τα έδωσα σαν δανεισμό. Έτσι άρχισε η επαφή μου με το ελληνικό δημόσιο, το Δήμο, διότι το κλείσανε το μουσιάκι, πήγα να πάρω τα πράγματά μου, γνώρισα τον Δήμαρχο Καμίνη, μου είπανε ότι η Μαρία Κάλλας πρέπει να έχει ένα πολύ ωραίο μουσείο. Το λέγανε. Δεν γινόταν τίποτα. Και έτσι άρχισε ο αγώνας. Και πήρα την απόφαση να αγωνιστώ. Και περάσανε 12 χρόνια. Αυτά τα 12 χρόνια ήταν χρόνια δημιουργικά, αλλά γεμάτα αγωνία, καταθλίψεις. Μας υποσχεθήκανε πράγματα που δεν μας δώσανε, και όταν ήταν να γίνει δήμαρχος ο κ. Μπακογιάννης, πήγα και τον βρήκα και του είπα θα γίνεις δήμαρχος, αλλά αν θες να μείνεις στην ιστορία θα πρέπει να βοηθήσεις να γίνει το Μουσείο Μαρία Κάλλας. Ήταν μεγάλη αυθάδεια, αλλά δεν με ένοιαζε, διότι ήμουν αποφασισμένη να το καταφέρω. Το τήρησε. Περάσαμε πάλι πολλά κύματα, 40 κύματα και παραπάνω, αλλά τελικά μας βοήθησε το γεγονός ότι ερχόντουσαν τα 100 χρόνια Μαρία Κάλλας. Και έτσι το πιέσαμε. Πήγα στην UNESCO, καταφέραμε με τη βοήθεια της Γαλλίας και της Ιταλίας να κάνουμε το 2023 έτος Μαρία Κάλλας. Παρακάλεσα τον Υπουργό Οικονομικών να κάνει ένα δίευρο για τη Μαρία Κάλλας, και αυτή τη στιγμή κυκλοφορούν 2 εκατομμύρια δίευρα στις 25 χώρες. Μιλήσαμε τον κύριο Πιαρακάκη και κάναμε ένα ωραίο στάμπ, γραμματόσημο για τη Μαρία Κάλλας. Όλα αυτά για να προβάλλουμε την ελληνικότητά της, γιατί 45 χρόνια δεν έγινε τίποτα. Απλούστατα στο εξωτερικό ήταν η Ντιβίνα. Ήταν η γυναίκα η οποία σε όλη της τη ζωή αφιέρωσε στο ταλέντο της, στο τραγούδι, στην όπερα. Και πολύ σωστά το αφιέρωσε σε αυτό που αγαπούσε, στην τέχνη και στον έρωτα. Και τώρα ερχόμαστε στη μεγάλη ιστορία, γιατί το Μενεγκίνη τον αγάπησε, αλλά σαν με εκείνα, σαν
πατέρα, σαν άνθρωπο που την στήριξε, γιατί δεν είχε ποτέ καμία προστασία εκτός τον εαυτό της. Τον έρωτα σαν γυναίκα τον έζησε με τον Ωνάση. Και θα πρέπει να σας πω με χαρά ότι πριν πεθάνει της είπε «Σ' αγάπησα, όχι με τον τρόπο που ήθελες να σ' αγαπήσω ή που σου άξιζε, αλλά με το δικό μου τρόπο σ' αγάπησα». Και ίσως ήταν η μοναδική γυναίκα στην οποία το είπε αυτό. Έφυγε λοιπόν η Ντίβα, η Ντιβίνα, γιατί μόνο σε αυτήν έχει αποδοθεί η λέξη Ντιβίνα. Γιατί όταν τραγουδούσε ήταν κάτι μεταφυσικό, ήταν κάτι πέρα από αυτό που ξέρανε. Έβαλε μέσα στην τέχνη, την ηθοποιία, το συναίσθημα, την βλέπεις είναι όρθια και τραγουδάει και το νιώθεις. Νιώθεις ότι το ζει αυτό το πράγμα και το έκανε όσα χρόνια τραγουδούσε. Επιτέλους η Ελλάδα, χάρη σε μερικούς σαν και εμάς, το Ίδρυμα Νιάρχος και τον κύριο Δρακόπουλο, το Δήμο της Αθήνας, που πρέπει να ευχαριστήσω τον Δήμαρχό μας ακόμα, τον κύριο Μπακογιάννη, το Διοικητικό μου Συμβούλιο, την Τεχνόπολη Αθηνών, που στήριξε, γιατί με χρήματα της Τεχνόπολης και με τους δικούς μας χορηγούς έγινε το μουσείο. Έχουμε προσφέρει πάνω από 50 αντικείμενα στο μουσείο, τα οποία έχω αγοράσει εγώ τα τελευταία 25 χρόνια. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που έχει ένα σπίτι η Κάλλας και θα παρακαλούσα όλους εσάς όταν βρείτε την ευκαιρία να πάρετε τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας, τις φίλες σας, τους φίλους σας, να το επισκεφτείτε, διότι το αξίζει. Το αξίζει η Ελληνίδα Μαρία Κάλλας, η γυναίκα που θυσίασε και αφιέρωσε τη ζωή της και αυτή τη στιγμή μας έχει δοξάσει παγκόσμια με την ελληνικότητά της. Έχουμε μεγάλα σχέδια για το επόμενο χρόνο με το Υπουργείο Τουρισμού και το ΕΟΤ να το προβάλλουμε διεθνώς, διότι και οι Γάλλοι τη διεκδικούν και οι Ιταλοί τη διεκδικούν, αλλά το αίμα της είναι ελληνικό και αυτό δεν το αλλάζει κανένας. Θα ήθελα πριν τελειώσω κάτι που είναι πολύ συγκινητικό και νομίζω πως εσείς εμείς οι γυναίκες θα το καταλάβουμε. Είναι τα τελευταία γενέθλια του Ωνάση πριν παντρευτεί την Τζάκη Ωνάση. Αυτό το μάνουσκριπτο γράμμα υπάρχει και το έχω δώσει στο μουσείο. Ήταν στα αγγλικά, αλλά έχω φέρει το αγγλικό. Πειράζει να σας το πω αγγλικά, γιατί το έχω μεταφράσει, αλλά δεν έφερα το ελληνικό. Ωραία. Aristo, my love, I know this is a meager birthday present, but I must tell you that I am after 8.5 years with you, and so much went through, happy to tell you from the depth of my heart that I am very proud of you. I love your soul and your body, and only wish that you feel the same for me. I feel privileged to have reached the highest level in a tough career and be graced by God to have found you, who went through hell also, to reach the height and to have us together as we are. Please, do try to keep us united, for I do need your love and respect forever. I am too proud to admit, but know that you are my very breath, my pride and my tenderness. If you could see into my feelings for you, you would feel the strongest and richest man in the entire world. This is not a child's letter. This is a hurt, tired woman that gives you
the most fresh and youthful sentiments ever felt. Never forget that, and always be as tender with me as you have been these days, and you make me the queen of the world. My love, I need your affection and tenderness. I'm yours. Do as you will with me. Your soul, Maria. Σας ευχαριστώ πολύ. Ακολουθεί η παρουσίαση της εργασίας με τίτλο «Μαρία Κάλλας», εκεί όπου τελειώνουν τα λόγια, αρχίζει η μουσική. Από τους μαθητές Διονύση Χρήστο Μπενάρδο και Ελένη Τσόχου. Αξιότιμη κυρία Επόπτρια, αξιότιμη κυρία Διευθύντρια, σεβαστοί γονείς και καθηγητές, αγαπητό κοινό. Ονομάζομαι Ελένη Τσόχου και με τον συμμαθητή μου Διονύση Χρήστο Μπενάρδο θα σας παρουσιάσουμε την εργασία μας με τίτλο «Μαρία Κάλλας». Εκεί όπου τελειώνουν τα λόγια, αρχίζει η μουσική. Δεκέμβριος 1923. Ήταν μια νύχτα όπως η σημερινή, όταν στο σπίτι του Έλληνα μετανάστη Γεώργιου Καλογερόπουλου στη Νέα Υόρκη ήχησε το κλάμα μιας από τις πιο μυθικές προσωπικότητες που επρόκειτο να αφήσουν το στίγμα τους στη δυτική όπερα και στο παγκόσμιο πολιτισμό. Φέτος συμπληρώνονται 100 χρόνια από τη γέννηση της μεγαλύτερης λυρικής ερμηνεύτριας που γνώρισε η Ελλάδα, της μοναδικής τραγωδού κατά το Λουκίνο Βισκόντι, που είχε την ικανότητα να μεταφέρει στο πεδίο της μουσικής τα πιο ποικίλα και αντιθετικά συναισθήματα. 11 ετών κερδίζει το πρώτο βραβείο σολίστ σε διαγωνισμό παιδικών φωνών και στο τέλος της δεκαετίας του 30 η Μαρία Καλογεροπούλου, μετέπειτα Κάλλας, επιστρέφει στη γενέτειρα των γονιών της παρά τις οικονομικές της δυσκολίες. Η Κάλλας ξεκίνησε μαθήματα τραγουδιού στο Εθνικό Οδείο το 1937 και το 1939 συνάντησε τη θρυλική Ισπανίδα υψήφωνο η Ελβίρα Ντεϊντάλγκο, η οποία έγινε δασκάλα της. «Τέτοια φωνή δεν θα ξανακούσετε», επέμεινε με πάθος η Ντεϊντάλγκο, θέλοντας να επιβάλλει τη νεαρή μαθήτριά της στους καθηγητές του Οδείου Αθηνών, που φαίνονταν δύσπιστοι απέναντί της. Ήταν εξάλλου εκείνη που αναγνώρισε σωστά τις εξαιρετικές δυνατότητες της μαθήτριάς της. Στην πορεία θα της είναι πολύ εύκολο να λαμβάνει ρόλους για βαρύτερες όσο και για ελαφρύτερες φωνές. Λίγα χρόνια αργότερα, το 1942, αναλαμβάνει τον πρωταγωνιστικό ρόλο στην Τόσκα.
Ένα χρόνο πριν εγκαταλείψει την Αθήνα για τη Νέα Υόρκη, τον Ιούλιο του 1944, ερμήνευσε στο Ρωμαϊκό Οδείο τη Σμαράγδα, στην όπερα του Μανώλη Καλομήρη ο Πρωτομάστορας, σε μουσική διεύθυνση του συνθέτη και σκηνοθεσία Σοκράτη Καραντινού. Το 1945 επιστρέφει μόνη της στην Αμερική. Χωρίς να ευοδοθούν οι προσδοκίες της, ταξίδεψε το 1947 με μία σύσταση προς τον Ιταλό αρχιμουσικό Τούλιο Σεραφίν. Αυτός τη μοίησε στα μυστικά του τραγουδιού και την οδήγησε στην άρτια τεχνική. Όλος ο Ιταλικός τύπος ήταν κατάμεστος από διθυραμβικές κριτικές για τη συμμετοχή της σε έργα όπως Τζοκόντα, Τουραντό, Τριστάνο και Ιζόλδη, Αΐντα, Νόρμα και Δύναμη του Πεπρωμένου. Μέσα στην επόμενη δεκαετία θα καταφέρει να σαγηνεύσει το κοινό. Ένα αρκετά ποιοτικό κοινό, τόσο σε έργα βαρέως ρομαντικού ρεπερτορίου, όσο και στο μπελκάντο. Θα γνωρίσει το σύζυγό της, το βιομήχανο Τζαν Μπατίστα Μενεγκίνη, και από το 1951 θα γενιάσει τη σεζόν στη Σκάλα στο Μιλάνο, όπου και μέχρι το 1958 θα δίνει πυκνότατες εμφανίσεις. Σε αυτό το διάστημα θα δώσει παραστάσεις και στο Covent Garden του Λονδίνου, στη Lyric Opera στο Σικάγο, στη Metropolitan Opera της Νέας Υόρκης, στη Civic Opera στο Ντάλλας, στο Teatro di Opera της Ρώμης, στο Théâtre National de l'Opera του Παρισιού και άλλα. Αύγουστος 1957. Η σπουδαία και διάσημη πια υψήφωνος Μαρία Μενεγκίνη Κάλλας, έπειτα από μακρόχρονη απουσία, δέχτηκε να επιστρέψει στην πατρίδα της και στο Ηρώδειο για να ανοίξει το σχετικά νεοσύστατο Φεστιβάλ Αθηνών με ένα ρεσιτάλ. Παρά την εύθραυστη υγεία της, εμφανίστηκε στο Ηρώδειο στις 5 Αυγούστου και θριάμβευσε μπροστά σε 4.000 άτομα. Στο ιστορικό ρεσιτάλ του 1957 τραγούδισε άριες από τον Τριστάνο και Ιζόλδη του Βάγνερ, τη Δύναμη του Πεπρωμένου και τον Τροβατόρε του Βέρντι, τη Λουτσία ντι Λαμερμούρ του Ντοντσέτη και τον Άμλετ του Τομά σε μουσική διεύθυνση Αντωνίνο Βότο. Φυσικά, η πριμαντόνα Ζολούτα, η απόλυτη πριμαντόνα, δεν δίστασε να συνεργαστεί και με Έλληνες καλλιτέχνες. Ξεχωριστή μνήα αξίζει στον ιδρυτή της λυρικής σκηνής, Κωστή Μπασιά. Ήταν εκείνος που της έδωσε και τον πρώτο της ρόλο σε παράσταση της λυρικής, τον Ιανουάριο του 1941, στην οπερέτα Βοκάκιος, αλλά και ο ίδιος που την έψε σχεδόν 20 χρόνια μετά να πρωταγωνιστήσει στο Αρχαίο Θέατρο της Επιδαύρου. 1960. Νόρμα του Μπελίνη, Επίδαυρος. Η μεσόφωνος Κική Φωνιού συνεργάζεται με τη Μαρία Κάλλας σε μια παράσταση που σκηνοθέτησε ο Αλέξης Μινωτής και ένα σκηνικό που αποτύπωσε αριστοτεχνικά ο Γιάννης Τσαρούχης. Με την Κάλλας, το Αρχαίο Θέατρο άνοιγε για πρώτη φορά στην όπερα και οι κερκίδες γέμισαν ασφυκτικά από 14.000 άτομα που αποθεώσαν την Ντίβα. Σπάνια είσοδος στο οποίο σκηνή καθυλώνει το θεατή, όσο και εμφάνιση και μόνη της Κάλλας. Το βασιλικό παράστημά της, το κυρίαρχο περπάτημά της, η μνημειακή στάση της, η αετήσια ματιά της, η πεντακάθαρη κατατομή της υποτάσσουν το κάθε τι γύρω της. Έγραψε τότε ο Μάριος Πλωρίτης στην εφημερίδα Ελευθερία. Η Κάλλας, σε επιστολή της πριν αναχωρήσει από την Ελλάδα, έγραψε «Η καρδιά μου είναι πλήρης αγάπης και υπερηφάνειας για το έθνος από το οποίο προέρχομαι». 1961. Μύδια του Κερουμπίνη, Επίδαυρος. Η Ελληνίδα χορογράφος Μαρία Χόρς υπέγραψε τη χορογραφία για την παράσταση. Στη συνέχεια, στη Σκάλα του Μιλάνου, η Μαρία Κάλλας ερμήνευσε τον ομώνυμο ρόλο σε συνεργασία και πάλι με τον Γιάννη Τσαρούχη, αλλά και τον Αλέξη Μινωτή, μετά την παρόντριση της σπουδαίας Κατίνας Παξινού. Στην Επίδαυρο το κοινό αποθέωσε την Κάλλας μαγεμένο. Η θεατρική ερμηνεία της Κάλλας παρομοιάστηκε παντού με αυτήν μεγάλη τραγωδού, λόγω της εκφραστικότητάς της. Για 9 χρόνια η Μύδια ήταν μέρος του ρεπερτορίου της που την τραγούδισε 31 φορές. Η ιδιαίτερη στιγμή στην καριέρα της αποτέλεσε το 1958 όταν στο Ντάλλας του Τέξας, στο αχανές State Fair Music Hall των 4.000 θέσεων, παρουσίασε τον ίδιο ρόλο. Αυτός ο ρόλος ήταν και το κύκνιο άσμα της στο θέατρο της Κάλλας, όπου εμφανίστηκε στις 9 Μαΐου και στις 3 Ιουνίου του 1962. Με τη Μύδια έκανε και τη μοναδική εμφάνισή της στον κινηματογράφο, όταν στα δύσκολα χρόνια της καριέρας της, ο Πιέρ Πάολο Παζολίνι την έψε να σαρκώσει τη σπαρακτική ηρωίδα.
Ο σκηνοθέτης επέλεξε την Κάλλας ως πρωταγωνίστρια στην ταινία του και ως έμπιστη του φίλη στη ζωή. 2 χρόνια μετά βρίσκεται στη σχολή Juilliard, όπου παραδίδει μια σειρά μαθημάτων. Στο περίφημο θεατρικό έργο Masterclass του Αμερικανού Terence McNally αποτυπώνεται μεταξύ άλλων η περίοδος αυτή και το σεμινάριο περατικής τέχνης από την Επιφανή Ψήφων. Τον χειμώνα του 1974 στην Ιαπωνία έκανε την τελευταία της εμφάνιση μπροστά σε κοινό και το 1977 πέθανε σε ηλικία μόλις 54 ετών στο διαμέρισμά της στο Παρίσι, όπου είχε αποσυρθεί εδώ και καιρό, επιτρέποντας ελάχιστες επισκέψεις. Το σώμα της αποτεφρώθηκε και όπως είχε ζητήσει η ίδια, η τέφρα της σκορπίστηκε στο Αιγαίο. Η προσφορά της στη λυρική τέχνη είναι τεράστια. Δεν είναι εξάλλου τυχαίο που μετά το πέρασμά της, η ιστορία της όπερας χωρίστηκε σε προ-Κάλλας και μετά-Κάλλας εποχή. Μόνη από όλους, η Ντιβίνα Γκρέκα έσπασε το στερεότυπο του μέχρι τότε λυρικού τραγουδιστή και τον ανέδειξε και ως ηθοποιό. Αυτή η προσφορά καταδεικνύεται και έμπρακτα από τη διάθεση της αμοιβής της από τις εμφανίσεις της στο Αρχαίο Θέατρο της Επιδαύρου για την απονομή υποτροφιών σε νέους Έλληνες με ταλέντο στο λυρικό τραγούδι. Πρόκειται για ένα όραμα που είχε εμπιστευτεί στον Κωστή Παστιά και που έγινε πράξη με την ίδρυση του Σωματείου Υποτροφίες Μαρίας Κάλλας. Σε μια εποχή που η μαζική κουλτούρα συντείνει με βαριά αδράνεια προς την επιφανειακότητα και την υπεραπλούστευση, το κρατεό παράδειγμα της Κάλλας προβάλλει με σαρωτική δύναμη. Μια δύναμη που δίκαια αποτυπώνεται στον τίτλο που οι θαυμαστές της απέδωσαν, «La Divina», δηλαδή η θεϊκή. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Καλούμε στο βήμα τη γλύπτρια κυρία Πολίνα Κασιμάτη. Καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη τιμή για μένα που βρισκόμαι σήμερα εδώ κοντά σας, καλεσμένη της αγαπημένης μας διευθύντριας, κυρίας Μαυροειδή, για να μιλήσω για την πορεία της δημιουργίας της πρωτομής αυτής που βλέπετε, που φιλοτέχνησα, της Μαρίας Κάλλας. Λίγα λόγια για το παρελθόν μου. Η αγάπη μου για τη γλυπτική ξεκίνησε στην εφηβεία μου. Το μυαλό μου ήταν πάντοτε εκεί, στον πυλό, στο τι θα φτιάξω και το πώς θα εκφράσω μια ιδέα, ένα συναίσθημα, μια ιστορία μέσα από την κίνηση της ανθρώπινης φιγούρας. Σπούδασα καλές τέχνες στο Λονδίνο και επιστρέφοντας στην Ελλάδα με ένα μάτι πιο δουλεμένο πλέον, άρχισα να μελετώ τα αγάλματα στα ονειρεμένα μας αρχαιολογικά μουσεία, στα κημητήρια και γενικά στους δημόσιους χώρους. Μια προσωπικότητα που τότε μου είχε τραβήξει την προσοχή ήταν αυτή της Μαρίας Κάλλας. Παρατηρούσα προσεκτικά τον Ανδριάντα που είχε φιλοτεχνήσει η Ασπασία Παπαδοπεράκη στην πλατεία Μαδρίτης. Ένα πολύ αξιόλογο έργο με ιδιαίτερη τεχνοτροπία. Θυμάμαι, είχα καθίσει εκεί μπροστά και το παρατηρούσα και ονειρευόμουν πώς θα μπορούσα και εγώ να αποδώσω με το δικό μου τρόπο την έκφρασή της και την κίνησή της. Να αποδώσω το μέγεθος της ψυχής της, το βάρος της υπόστασή της. Ένα πρόσωπο με σκληρές γραμμές και λαμπερά μεγάλα εκφραστικά χαρακτηριστικά. Με συγκλώνιζε η εικόνα της, η δύναμή της. Αυτό όμως που με συγκινούσε βαθιά ήταν το βλέμμα της και γενικά η έκφραση των ματιών της, καθώς έβλεπα έντονο πόνο που ξεχύλιζε κατά κάποιον τρόπο από μέσα της. Η δραματικότητα της ύπαρξής της σαν να άγγιζε κάτι δικό μου. Μελέτησα καλά το πρόσωπό της, τις κινήσεις της, διάβαζα για το παρελθόν της και παράλληλα ακούγοντας τις άριές της σαν να είχα αφαιθεί στον κόσμο της. Η πρόκληση ήταν μεγάλη, με δυσκόλεψε πολύ. Ένα πρόσωπο με πολλές όψεις και έντονο πάντα μακιγιάζ, κάτι που στα μάτια μου κρατούσε την αλήθεια μακριά και έκρυβε τη μορφή της. Ο επιμένων βεβαίως νικά και έτσι, καθώς τη δούλευα πολύ καιρό, ούτε που θυμάμαι πόσο πολύ καιρός ήταν αυτός, γιατί έχουν περάσει πάνω από 15 χρόνια από τότε, θυμάμαι πως με ταλαιπωρούσε και δεν τα κατάφερνα. Ήμουν δυσαρεστημένη, απογοητευμένη. Έτσι λοιπόν, καθώς την είχα μπροστά μου και την είχα κάπως δημιουργήσει έτσι και φτιάξει, την παίρνω, την πετάω στο πάτωμα, τη διαλύω και το ευχαριστιέμαι, ένιωσα έτσι μια βαθιά ανακούφιση. Αλλά μετά, ευθύς αμέσως, ξεκίνησα το στήσιμο νέας πρωτομής, πλέον με όλη τη γνώση της ανατομίας που είχα κερδίσει, μελετώντας το πρόσωπό της και γνωρίζοντας τι ήθελα ακριβώς, την κίνησή της, την έκφραση που ήθελα να αποδώσω. Το κεφάλι θυμάμαι ότι στήθηκε σαν μέσα σε μια πνοή, πολύ εύκολα, γιατί ήξερα απ' έξω κάθε πιθαμή του προσώπου της πλέον. Το δημιούργησα από πνίμης. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που βλέπετε εδώ.
Αυτή η πρωτομή καθόταν σε μια γωνιά μέσα στο εργαστηριό μου για πάνω από 15 χρόνια. Τα έφερε έτσι η ζωή που τώρα βρήκε το χώρο της στο μουσείο, το καινούργιο το μουσείο της Μαρίας Κάλλας. Ευχαριστώ πολύ. Συνεχίζουμε με ένα καλλιτεχνικό δρόμενο που περιλαμβάνει απαγγελία κειμένων και εκτέλεση κλασικών συνθέσεων για σόλο πιάνο.
Γεννήθηκα στη Νέα Υόρκη το πρωινό της Δευτέρας ή της Τετάρτης Δεκεμβρίου. Δεν μπορώ να γνωρίζω με ακρίβεια, καθώς το διαβατήριο γράφει πως γεννήθηκα στις 2 Δεκεμβρίου, ενώ η μητέρα μου υποστηρίζει πως με έφερε στον κόσμο στις 4. Διαλέξτε εσείς την ημερομηνία που σας αρέσει περισσότερο. Εγώ προτιμώ την Τετάρτη Δεκεμβρίου. Πρώτον, επειδή φυσικά πρέπει να πιστέψω αυτό που λέει η μητέρα μου. Και δεύτερον, επειδή τότε εορτάζεται η μνήμη της Αγίας Βαρβάρας, προστάτηδας του πυροβολικού, Αγίας υπερήφανης και μαχητικής, στην οποία έχω αδυναμία. Στο ληξιαρχείο δηλώθηκα Μαρία Άννα και Κιλία Σοφία Καλογεροπούλου. Οι γονείς μου είναι Έλληνες και οι δύο. Αφότου παντρεύτηκαν, εγκαταστάθηκαν στο Μελιγαλά, όπου ο πατέρας μου διατηρούσε φαρμακείο, μια αρκετά επικερδή επιχείρηση. Έφυγαν τον Αύγουστο του 1923 για την Αμερική, 4 μήνες προτού γεννηθώ εγώ. Στην Αμερική, ο πατέρας μου χρησιμοποιούσε χάριν ευκολίας σύντμηση του επωνύμου μας. Μετέτρεψε έτσι το καλός σε κάλας, 2 σύλλαβες πιο αρμονικές. Ο πατέρας μου λέει πως τραγουδούσε από την κούνια με φωνή τόσο διαπεραστική που απορούσαν και οι γείτονες. Η οικογένεια της μητέρας μου είχε κάφει μάτι στο τραγούδι. Αποφάσισε να μ' αναδείξει το συντομότερο ως παιδί θαύμα. Όμως, τα παιδιά θαύματα δεν έχουν ποτέ κανονικά παιδικά χρόνια. Δεν θυμάμαι κάποια παιχνίδια μου, μια κούκλα που να την αγαπούσα. Θυμάμαι μόνο τα τραγούδια που έπρεπε να προβάρω ξανά και ξανά στα όρια της πλήξης. Όταν έφτασα στην Αθήνα, είχα μόλις συμπληρώσει τα 13 μου χρόνια. Όμως φαινόμουν μεγαλύτερη, γιατί ήμουν ψηλή όπως τώρα και πολύ σοβαρή για το νεαρό της ηλικίας μου. Η μητέρα μου επιχείρησε αρχικά να με γράψει στο Οδείο Αθηνών, το σπουδαιότερο σε όλη τη χώρα. Όμως την ειρωνεύτηκαν. Τι θα έκαναν, είπαν, με ένα κορίτσι 13 ετών. Τότε, παριστάνοντας τη 16χρονη, μπήκα σε άλλο οδείο, στο Εθνικό. Στα 21 μου χρόνια, μόνη και απένταρη, σάλπαρα από την Αθήνα με προορισμό τη Νέα Υόρκη. Τώρα συνειδητοποιώ πόσο σοβαρούς κινδύνους θα μπορούσε να με επιφυλάσει η επιστροφή μου στην Αμερική, έπειτα από έναν παγκόσμιο πόλεμο. Δεν ήταν θάρρος, ούτε η άγνοια της νιώτης, αλλά κάτι βαθύτερο. Μια ορμέμφυτη, απεριόριστη πίστη στη Θεία Πρόνοια. Ήμουν σίγουρη πως ο Θεός δεν θα με εγκατέλειπε. Το χέρι του Θεού ήταν πάντοτε πάνω από το κεφάλι μου, σε όλες τις δραματικές στιγμές της ζωής μου. Η πίστη είναι το παν στη ζωή. Χωρίς πίστη δεν μπορούμε να ζήσουμε. Όσο για τη σοφία, αυτή είναι πολύ σπάνια. Είναι ένα δώρο του Θεού σε πολύ λίγους. Θα ήταν καλό να υπήρχε στον κόσμο πολύ περισσότερη σοφία. Ωστόσο, οφείλουμε να παίρνουμε τα πράγματα όπως είναι, χωρίς να χάνουμε την πίστη στον εαυτό μας. Και μην ξεχνάτε ποτέ την ακεραιότητα, την εντιμότητα και την ευγνωμοσύνη. Δεν είμαι παρά μία ερμηνεύτρια μεγάλης μουσικής που δεν έχει καθόλου μεγάλη ιδέα για τον εαυτό της και που τρώγεται με τα ρούχα της. Είμαι υπερήφανη που έκανα γνωστό παγκοσμίως το όνομα της Ελλάδας μέσω του χαρίσματος που μου έδωσε ο Θεός. Γεννήθηκα πολύ ευαίσθητη, πολύ υπερήφανη, αλλά και πολύ εύθραυστη. Παράξενη ιστορία.
Λαντιβίνα. Κάποτε δεν ήξερα γιατί σας αποκαλούσαν έτσι. Άλλωστε αυτός ο όρος δεν σας πολύ άρεσε, γιατί υπονοούσε πως δεν ήσασταν ανθρώπινοι. Ενώ εσείς θέλετε τόσο να υπενθυμίζετε την ανθρώπινη φύση σας. Ασφαλώς επειδή τους ανθρώπους τους συγχωρούμε πιο εύκολα από ότι τους θεούς. Και εσάς σας συγχωρούσαν τόσο δύσκολα. Κι όμως υπήρχε πράγματι κάτι το θεϊκό στον τρόπο με τον οποίο τραγουδούσατε. Ακόμη και σήμερα, δεν μπορώ να πω αν με αναστάτωναν τα συναισθήματα των χαρακτήρων που ερμηνεύατε, που τους δίνατε ζωή, ή αν ήταν τα δικά σας συναισθήματα, η φωνή της καρδιάς σας. Πολύ σύντομα, έμαθα πως αυτό που χαρίσατε σε εμένα, το είχατε χαρίσει και σε πολλούς άλλους. Σε ανθρώπους που ανήκαν σε διαφορετικούς λαούς, σε διαφορετικούς πολιτισμούς, σε διαφορετικές γενιές. Όπως έγραψε και ο Ρωμέν Ρολάν, η μουσική είναι η τελευταία θρησκεία της ανθρωπότητος. Μη χτυπάτε τους θεούς της. Μέσα μου συνυπάρχουν η Μαρία και η Κάλλας, στο ύψος της οποίας πρέπει να στέκω. Ωστόσο, αν κάποιος ακούει πραγματικά, θα βρει στο τραγούδι μου και τους δύο αυτούς μου. Εκεί που τελειώνουν τα λόγια, αρχίζει η μουσική, είπε ο υπέροχος Χόφμαν. Πράγματι, η μουσική είναι κάτι τόσο μεγάλο, ώστε δεν έχει νόημα να μιλάς για αυτήν. Μπορείς ωστόσο
πάντα να την υπηρεείς και να τη σέβεσαι ταπεινά. Για μένα, το τραγούδι δεν είναι πράξη αυτοεπιβεβαίωσης. Είναι απόπειρα ανύψωσης στα ουράνια, εκεί που όλα είναι αρμονία. Μολονότι μου καταλογίζουν αλαζονική συμπεριφορά, δεν νιώθω ποτέ σίγουρη για τον εαυτό μου. Με βασανίζουν η αμφιβολία και ο φόβος. Από παιδί, δεν μου άρεσαν τα ημίμετρα. Η μητέρα μου ήθελε να γίνω τραγουδίστρια και ήμουν ευχαριστημένη που ικανοποίησα την επιθυμία της. Με την προϋπόθεση όμως πως μια μέρα θα γινόμουν σπουδαία. Όλα ή τίποτα. Ως προς αυτό, σίγουρα δεν άλλαξα, όσα χρόνια κι αν πέρασαν. Όταν βάζεις τόση ενέργεια και τόσο πείσμα σε μια ερμηνεία, όπως κάνω εγώ, είναι φυσικό να εξαντλείσαι, σωματικά και συναισθηματικά. Πριν από μια παράσταση, είμαι εξαιρετικά πιεσμένη από την προσπάθεια να ετοιμαστώ, ώστε να είμαι όσο καλύτερη μπορώ. Όσο διαρκεί αυτή η περίοδος, προσπαθώ να έχω τον απόλυτο έλεγχο του εαυτού μου, ώστε να αποδοθεί κάθε νότα και κάθε χειρονομία με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Είναι μια πραγματική δοκιμασία. Η φωνή είναι σαν ένα παιδί. Αν από την αρχή διδαχτείς πώς να διαβάζεις και να γράφεις, και αν γενικά έχεις καλή διαπαιδαγώγηση, θα έχεις αρκετές πιθανότητες να πετύχεις αργότερα στη ζωή σου. Όσο περισσότερο μαθαίνεις, τόσο καταλαβαίνεις ότι έχεις ακόμα πολλά να μάθεις. Οφείλεις να αγαπήσεις περισσότερο και με μεγαλύτερο πάθος αυτή τη εγωιτευτική αλλά και απρόσιτη τέχνη. Γιατί τέχνη είναι η ικανότητα να εκφράζεις την ζωή των συναισθημάτων και το τραγούδι είναι η πιο υψηλή, η πιο ευγενής εκδοχή ποίησης. «Προσοχή, Μαρία», έλεγε συχνά ο αγαπητός φίλος και λαμπρός κριτικός Εουτζένιο Γκάρα. Να θυμάσαι την κινέζικη παροιμία που λέει «Όποιος υπέφει στην τίγρη δεν μπορεί πια να ξεπεζέψει». Μου έδωσαν το προσωνύμιο τίγρη, μα όχι μόνο για την παραφορά με την οποία ερμηνεύω τους πιο δραματικούς ρόλους. Η τίγρη που υπέβει ο καλλιτέχνης είναι η επιτυχία, ο ενθουσιασμός που αυτή γεννά. Σε τελική ανάλυση δεν είναι ο τραγουδιστής, αλλά το κοινό που νιώθει αυτόν τον ενθουσιασμό και επικυρώνει την επιτυχία. Μη φοβάσαι, αγαπητέ Εουτζένιο. Θα κάνω ό,τι περνά από το χέρι μου, ώστε να μην ξεπεζέψω ποτέ από την τίγρη.
Η εκδήλωσή μας ολοκληρώνεται με ένα ρεσιτάλ τραγουδιού, με λυρικά τραγούδια και τα άριες από όπερες. Στο τραγούδι, η απόφοιτός μας, κυρία Μόρφο Ψήρα, και στο πιάνο, η κυρία Μαρία Παπαπετροπούλου. Resti
Θέλω και εγώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Αρσάκιο, αυτό το υπέροχο ίδρυμα σχολείο και ιδιαίτερα την διευθύντρια του πρώτου Λυκείου Αρσακίου. Η Μόρφο είδατε ότι πηγαίνει στα χνάρια της μεγάλης λυρικής τραγουδίστριας και πραγματικά της ευχόμαστε όλοι στο ντεμπούτο αυτό που κάνει στο σχολείο της να πάει πραγματικά όσο πιο ψηλά γίνεται. Αυτό το mini recital αφιερωμένο στη Μαρία Κάλλας με ένα τραγούδι ενός Έλληνα συνθέτη του Νίκου του Κυπουργού που είναι ευτυχώς ακόμα κοντά μας εδώ, όχι σαν τους υπόλοιπους, και το Κίτρινο που πραγματικά το κάνουμε σαν ένα μικρό μπιζ για όλους εσάς. Ευχαριστούμε πολύ. Τα λόγια είναι φτωχά βέβαια, για να περιγράψουν αυτό το μαγικό ταξίδι που μας προσφέρατε, παιδιά και αγαπητοί συντελεστές. Πιστεύω ότι όλοι πλησιάσαμε κοντά στο σύμπαν το οποίο μας προσέφερε αυτή η μεγάλη Ελληνίδα σοπράνο, η Μαρία Κάλλας. Θέλω όμως να ευχαριστήσω αυτή τη στιγμή τα παιδιά μας, τα οποία τα απολαύσαμε, τα καμαρώσαμε, για την παρουσίαση της εργασίας Μαρία Κάλλας, εκεί όπου τελειώνουν τα λόγια αρχίζει η μουσική, τους μαθητές Διονύση Χρήστο Μπενάρδο και την Ελένη Τσόφη. Συγχαρητήρια. Αν θέλετε, ανοίξτε και τα φώτα. Ευχαριστώ.
Να ευχαριστήσω επίσης και να συγχαρώ για την εκφραστική επαγγελία των αποσπασμάτων από το βιβλίο Μαρία Κάλλας, γράμματα και αναμνήσεις του Τόμ Βόλφ, τους μαθητές Μάρα Μεριανού, συγχαρητήρια, Μαριτίνα Ντούνη, συγχαρητήρια, και Γιάννη Ψυχομάνη. Για την παρουσίαση του προγράμματος την Παρασκευή Αναγνοπούλου. Βέβαια, να ευχαριστήσω από καρδιάς και να συγχαρώ την μαθήτριά μας, την Κωνσταντίνου Σταύρου, που μας έδωσε μοναδικές στιγμές στο πιάνο. Κωνσταντίνα. Συγχαρητήρια. Και σε ευχαριστούμε πολύ. Την γλύπτρια, κυρία Πολίνα Κασιμάτη, η οποία μας μετέφερε την εμπειρία της στην προσπάθειά της να φιλοτεχνήσει αυτό το καταπληκτικό έργο της Μαρίας Κάλλας. Κυρία Κασιμάτη. Ευχαριστούμε. Την κυρία Παπαπετροπούλου, η οποία συνόδευσε την απόφοιτό μας, η ψήφωνο Ψήρα Μόρφο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και φυσικά το καμάρι μας, την Μόρφο Ψήρα, στο σημερινό της ντεπούτο. Ευχαριστούμε πολύ, Μόρφο. Σου ευχόμαστε πάντα επιτυχίες. Θα ήθελα εδώ να ευχαριστήσω και τους αγαπητούς μου συναδέλφους, το Σύλλογο των Διδασκόντων του Πρώτου Αρσακίου Λυκείου Ψυχικού, καθώς επίσης να ευχαριστήσω τους συντελεστές αυτής της παράστασης, να ευχαριστήσω τον κύριο Ανδριόπουλο Παναγιώτη, θεολόγο, την κυρία Δημητρακοπούλου Σπυριδούλα, φιλόλογο, τον κύριο Μπαλντά Δημήτριο, φιλόλογο, και τον κύριο Παρασκευά Χρήστο, φιλόλογο, που είχαν την επιμέλεια αυτής της παρουσίασης, αυτού του αφιερώματος, αυτής της εκδήλωσης, που επέλεξαν τα κείμενα και δίδαξαν τα παιδιά μας. Σας ευχαριστώ από καρδιάς που τιμήσατε την εκδήλωσή μας με την παρουσία σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ.